Καλημέρα, καλημέρα στο Κροατέ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πόσο σημαντικό είναι το πακέτο των 420 εκατομμυρίων ευρώ για τον τουρισμό, πόσες επιχειρήσεις εκτιμάτε ότι θα στηριχθούν και πότε αναμένονται οι πρώτες εκταμιεύσεις? Είναι ουσιαστικά το οικονομικό διαβατήριο της σεζόν. Έτσι θα το χαρακτηρίσω εγώ, μιας και ξεκινήσαμε με πολύ μικρές πληρότητες, τα 2.500 ξενοδοχεία που είναι ανοιχτά αυτή τη στιγμή. Εκτιμούμε ότι μέχρι τέλος Ιουνίου θα ανοίξουν οι περισσότεροι, με μια μέση πληρότητα της τάξης του 25-30%. Σε ένα πολύ δύσκολο Ιούνιο και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει από τον Ιούλιο, άρα είναι μια οικονομική ανάσα σημαντική, στην οποία όσον αφορά τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό θα μπορέσουν να ενταχθούν. Εντοπίζονται κάποια ζητήματα σε επιχειρήσεις οι οποίες δεν μπορούν να αποδείξουν ότι είχαν μία τουλάχιστον θέση εργασίας κατά το 19 και το 2020. Εκεί εντοπίζονται κυρίως κάποια προβλήματα. Όμως πρέπει να πούμε ότι όλα τα χρήματα του ΕΣΠΑ, τα οποία από κάποια έργα ουσιαστικά έχουν κοπεί και έχουν μαζευτεί για να δοθούν ως μη επιστρεπτέα και ως αντίστοιχα κατάσχετα σε επιχειρήσεις γενικότερα, ότι πρέπει πάση θυσία να είναι συνδεδεμένα αυτά τα κονδύλια με θέσεις εργασίας, έστω και μία. Ναι. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι αυτό έτσι ορίζει από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με αυτόν τον τρόπο προχωράμε. Οι επόμενες δύο εβδομάδες θα είναι οι εβδομάδες ουσιαστικά που θα ανοίξει η πλατφόρμα και βέβαια σιγά σιγά, εφόσον γίνουν οι αιτήσεις, προς τον Ιούλιο θα έχουμε εκταμιεύσεις. Ποια ζητήματα θέσατε στην πρόσφατη σύσκεψη από τον Πρωθυπουργό και ποιες απαντήσεις λάβατε, κυρίως σε ό,τι αφορά τον οδικό τουρισμό, στον οποίο ελπίζει η Βόρεια Ελλάδα, όπως για παράδειγμα για την κατάσταση στους μεθοριακούς σταθμούς? Ήταν μια γενικότερη κουβέντα για τη σεζόν. Παράλληλα με τα οικονομικά δεδομένα τα οποία έχουμε, έθεσα προσωπικά στον Πρωθυπουργό το ζήτημα της διαχείρισης κυρίως των ροών στα χερσαία μας σύνορα. Βασικά θέλει μια καλύτερη επιχειρησιακά οργάνωση, ούτως ώστε να έχουμε γρήγορες ροές όσο είναι δυνατόν. Φυσικά πάντα με βλέμμα στην υγεία και ασφάλεια των εισερχόμενων τουριστών, αλλά κατ' επέκταση και των Ελλήνων πολιτών. Υπάρχουν αρκετά ζητήματα που έχονται να κάνουν με τις χερσαίες δομές, υποδομές που υπάρχουν στα σύνορα εδώ και 50 χρόνια είναι οι ίδιες. Και εκεί εντοπίζεται κυρίως το πρόβλημα. Όταν έχεις μόνο 3 και 4 λωρίδες κυκλοφορίας για να βρει τόσος κόσμος και συγχρόνως πρέπει να κάνεις και κάποια δειγματοληπτικά ράπη, τα οποία τώρα δεν είναι δειγματοληπτικά, είναι οριζόντια σε οποιονδήποτε και οτιδήποτε. Επίσης, θέλουμε να ανοίξουν οι Εύζων 24 ώρες το 24ωρο. Δεν δύναται να έχουμε την Ευρωπαϊκή Πύλη, γιατί η Κεντρική Ευρώπη έρχεται από εκεί. Και να είναι το βράδυ κλειστή. Άρα, έχουμε αρκετά ζητήματα για τα χερσαία σύνορα. Η απάντησή του ήταν ότι γνωρίζει τα θέματα και από τους συναρμόδους υπουργούς και ότι τις επόμενες 15 μέρες με τη βελτίωση των επιδημιολογικών δεδομένων που φαίνεται όντως να υπάρχουν και στις χώρες αυτές, ιδιαίτερα στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία, η Σερβία άλλωστε εμβολιάζεται σε πολύ μεγάλο ποσοστό, να έχουμε μια καλύτερη δυνατή εικόνα. Έχουμε αντίστοιχα τις επιφυλάξεις μας, περιμένουμε. Είναι μια χρονιά COVID, όπως και να έχει. Και ο κόσμος είναι προβληματισμένος, ίσως και λίγο φοβισμένος στο πώς θα κάνει την κράτηση, πού θα πάει, αν θα μπορέσει να επιστρέψει χωρίς προβλήματα. Και αυτό το βλέπουν σταθερά, αφού υπάρχει μεν ζήτηση, όπως είπατε και εσείς αρχικά στο ρεπορτάζ, αλλά δεν πραγματοποιούνται κρατήσεις σε τέτοιο αριθμό που να έχουμε πληρότητες. Υπάρχουν ακυρώσεις, κύριε Τάσιο, από Βρετανία για τον Ιούνιο, δηλαδή κάναν τις κρατήσεις και τώρα κάνουν ακυρώσεις. Ναι, και ποιες είναι οι εκτιμήσεις για τον Ιούλιο? Ακυρώθηκαν όλες οι όποιες κρατήσεις υπήρχαν και τον Μάιο και τον Ιούνιο. Πάνε προς τα πίσω, οι αντίστοιχα ρυθμίζονται από τους ίδιους τους tour operators. Είναι κάτι το οποίο έρχεται να προσθεθεί στα παράδοξα που μπορεί να έχουμε σε μια μη κανονική σεζόν. Περιμέναμε τους Βρετανούς λόγω εμβολιασμού που είχαν να έρθουν πιο γρήγορα και πιο εύκολα στη χώρα μας. Αντίθετα, αυτοί δεν έρχονται και ξαφνικά ανοίγουν οι πτήσεις από τις ΗΠΑ για το El Venizelos, περίγυρα της περιφέρειας Αττικής και αντίστοιχα για τα νησιά. Ναι. Υπάρχουν σημαντικά ζητήματα σε αυτά. Είχαμε πει από νωρίς ότι 24/6 θα πάμε για την αγγλική αγορά. Δικαιωθήκαμε σε αυτό και πάμε για μια εβδόμα, όπως φαίνεται. Αντιλαμβάνεστε, δεν ανοίγει και κλείνει έτσι εύκολα μια αγορά. Ιδιαίτερα αν είναι για να ανοίξει, θέλει τουλάχιστον 10-15 μέρες προετοιμασίας για να μπορέσουν να γίνουν οι κρατήσεις, να υπάρξει μια κανονικότητα. Το τριψήφιο αριθμό που έχουμε στα επιδημιολογικά δεδομένα, αν ισχύσει και αυτή τη βδομάδα, δείχνει ότι μπαίνουμε σε μια πορεία προς το πρασίνισμα της χώρας και αυτό είναι το πιο κομβικό. Ναι, πολύ σημαντικό. Ποιες είναι οι εκτιμήσεις σας για τον εσωτερικό τουρισμό και πόσο θα συμβάλλει στην τόνωσή του η χορήγηση των βάουτσερ? Σίγουρα και τα δύο προγράμματα, τα οποία ενισχύθηκαν και έρχονται και από πέρσι να είναι μέχρι 31 ευρώ, για παράδειγμα. Το τουρισμός για όλους ή το κοινωνικός τουρισμός, δίνει μια δυναμική. Υπάρχουν και περιοχές όπως για παράδειγμα ο Εύρος, όπου 10 μέρες θα δίνεται χωρίς ουσιαστικά να βάζει κάποια χρήματα από την τσέπη του ενδιαφερόμενος. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Απλώς αργούμε με την έννοια ότι τα σχολεία πήραν παράταση μέχρι 25 Ιουνίου, τα δημοτικά. Υπάρχουν εξετάσεις αντίστοιχα που θα είναι για τα πανεπιστήμια και γενικές εξετάσεις. Άρα πάμε προς τον Ιούλιο. Έστω ένα δίμηνο φαίνεται ότι σίγουρα θα κινήσει τα νήματα. Αυτά τα προγράμματα κινήσουν τα νήματα και είμαστε σε μια φάση που μαζί με το ξενοδοχειακό επιμελητήριο θέλουμε να ξεκινήσουμε ένα πρόγραμμα με τις λεγόμενες διατακτικές,
μέσω ιδιωτικών φυσικά επιχειρήσεων, που αυτό θα βοηθήσει ακόμη περισσότερο οικογένειες για να κάνουν διακοπές. Ναι, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει βέβαια, δεν είναι τυχαίο αυτό που το λέμε. Ο νομός νομίζω έχει κατοχυρώσει για τα καλά αυτό το ωραίο σλόγγαν. Που εμείς δικαιωματικά του ανήκει. Ναι. Ακριβώς. Και με αυτό το σλόγγαν θα είναι και η επόμενη καμπάνια για την ελληνική αγορά που θα ξεκινήσει στο άμεσο διάστημα, μιας και θέλουμε να δώσουμε το στίγμα προς τους οδικούς Έλληνες τουρίστες ότι η Χαλκιδική είναι μοναδική και ότι με βάση αυτά τα δεδομένα θα μπορέσουν να κάνουν και ωραίες διακοπές. Αχ, έτσι είναι, Πρόεδρε, κύριε Τάσιο. Θα χαρώ να τα πούμε και τις επόμενες μέρες να δούμε πώς πάνε οι προκρατήσεις για τη Χαλκιδική και πώς πηγαίνουν και η κίνηση από τις χερσαίες πύλες της χώρας. Είναι το επόμενο 15ήμερο. Ξεκάθαρα, μέχρι και το Άγιο Πνεύμα που φαίνεται να υπάρχει μια κινητικότητα από την ελληνική αγορά για διήμερο-τριήμερο, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι το επόμενο 15ήμερο θα είναι κομβικότατο για το υπόλοιπο της σεζόν. Ναι. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Τάσιο, για την επικοινωνία. Καλημέρα και καλή εβδομάδα.